Καλησπέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά που είμαστε απόψε κοντά σας. Να ευχαριστήσω πολύ και τον ζωγράφο και φίλο Θόφιλο Κατσιπάνο, που με τη συνεισφορά του κάνουμε αυτή την συζήτηση. Εκτός από τον Πόλοκ, υπήρξε και κάποιος άλλος κοντινός διαμεσολαβητής που σας οδήγησε προς αυτή τη στροφή? Για να πούμε την αλήθεια, ούτε ο Πόλοκ συνετέλεσε σε αυτό. Καταρχήν τον Πόλοκ τον είδα εγώ αφού είχα κάνει αυτή τη δουλειά των 2 ετών του 57-58 και που εξέθεσα στην Αθήνα τότε. Τον είδα την ώρα που είχα μπαλάρει πια τα έργα και έφευγα για την Αθήνα. Άρα ήταν μια ιστορία που απλώς με τάραξε ως προς αυτά που είχα κάνει, όχι για το μέλλον. Κάποια στιγμή τα πινέλα σας δίνεται για ένα γλυπτό, που πήρατε την απόφαση να αφήσετε τη ζωγραφική και να στραφείτε προς έναν άλλο δρόμο. Τώρα, όσο για τα πινέλα και τα τελάρα και αυτά, πάντα είχα τις αμφιβολίες μου ως προς τη ζωγραφική και το νόημα. Μ' απασχολούσε πάντοτε αυτή η ιστορία, γιατί ασχολούμαι με αυτή την ιστορία. Ναι, βέβαια. Εξάλλου είναι και λογικό γιατί με απασχολούσε, γιατί για να κάνω ζωγραφική είχα εγκαταλείψει ιατρική, που είναι ένας χώρος που πρέπει να δικαιολογεί κανείς το τι κάνει και γιατί το κάνει. Αυτό πέρασε μετά και στην άλλη δουλειά της ζωγραφικής. Λοιπόν, όταν κάποια στιγμή η ίδια η δουλειά, η ζωγραφική με την έννοια που ξέρουμε και συνεχώς σπουδάζουμε και μαθαίνουμε, έφτασε σε ένα διέξοδο, κατ' εμέ πάντα, έτσι, δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να κάνουν το ίδιο. Σωστά. Ήρθε μια στιγμή όπου η ιστορία των χρωμάτων, των πινέλων, των μουσαμάδων και τα τελάρα, τη διάσταση συγκεκριμένη που είναι τόση ή τόση κτλ. Τα θεώρησα κάπως ξεπερασμένα και χωρίς να δικαιολογούν την ύπαρξή τους ως προς εμένα πάλι. Και γι' αυτό τα πήρα όλα και τα χάρισα. Γιατί τότε πια με τους στίχους το 59 είχα βάλει στη δουλειά μου το θέμα του χώρου. Δηλαδή πως η ζωγραφική έπρεπε να αποτελεί ένα μέρος του χώρου μέσα στον οποίο ζούμε και βλέπουμε και μας παράγει καταστάσεις, συναισθήματα, όρεξη να τα δούμε, να τα μιμηθούμε. Λοιπόν, αυτό πια δεν γινόταν με ζωγραφική. Έπρεπε να είναι αυτό καθ' αυτό το ίδιο το πράγμα. Άρα, η ζωγραφική γινόταν ένα πραγματικό πράγμα, ένα πραγματικό αντικείμενο και χρηστικό κατά κάποιο τρόπο. Και τότε αποφάσισα να τα δώσω αυτά τα τελερά κτλ. Και από τότε πια μπήκε κανείς στο μονοπάτι που σε πάει. Σωστά. Αυτό το μονοπάτι λοιπόν, η ανάγκη για καλλιτεχνική περιπέτεια, πώς ξεπήδησε, ήταν κάτι που ήρθε από μόνο του, στο σπίτι, ο πατέρας σας ήταν και εκείνος Καλά, ο πατέρας μου είχε γιατρός. πεθάνει πια, εγώ ήμουν στη Ρώμη. Ναι. Ήταν πια μια άλλη ζωή που είχε αρχίσει ήδη από το 50. Γιατί και αυτή η επιλογή, εν πάση περιπτώσει, μεταξύ της ιατρικής και της ζωγραφικής, ήταν μια επιλογή που εσήμενε πολλές αλλαγές. Πάρα πολλές αλλαγές. Αλλαγές σε παρέες, αλλαγές σε χρήματα, αλλαγές σε κύκλο, σε όνειρα, σε ελπίδες. Ήταν πια μια άλλη ζωή που διάλεγα. Σε όνειρα? Μια άλλη ζωή που διάλεγα, που επομένως αυτό είχε εγκαταλειφθεί ήδη από το 50. Το 57 πια 58 ήταν τα θέματα της ζωγραφικής της ίδιας που έμπαιναν και αναθεωρούσα και που θεωρούσα ότι έπρεπε να αλλάξω. Σωστό. Τώρα, στη Ρώμη ζούσα μάλλον απομονωμένος, εξάλλου ποτέ δεν ήμουν με πολύ μεγάλες παρέες, ούτε μικρές ούτε μεγάλες. Ούτε συναδέλφους, ούτε...
Είχατε κάνει και την ομάδα, τον Γκρούπο Σίγμα τότε, το 58. Το Γκρούπο Σίγμα τα αναφέρουν όλοι, δεν έχει καμία σημασία. Μαζευτήκαμε εκεί παρέα, ήμασταν στη Ρώμη και το κάναμε περισσότερο για να μπορέσουμε να εκθέσουμε ορισμένα πράγματα όλοι μαζί. Ήταν πιο εύκολη η πρόσβαση σε εκθέσεις, έτσι, να συσπυρώσουμε κάπως τις δυνάμεις μας. Και αυτό διαλύθηκε έτσι εκ των πραγμάτων, ο καθένας τρέβηξε τον δρόμο του. Δεν υπήρχε καμιά κοινή συνισταμένη της δουλειάς μας ή των προοπτικών μας. Και έτσι αυτό έσβησε αυτό το πράγμα έτσι απλά. Μια αφήσα εκεί μείνει και εντάξει. Αναμνηστική. Πώς πήρε το όνομά του, γιατί Γκρούπο Σίγμα? Δεν θυμάμαι. Όχι, γιατί σκεφτόμουν επειδή όλοι είναι σε Σίγμα. Δεν ήταν σε Σίγμα. Όχι. Ακόμη και οπτικά έλεγα, κοίτα να δεις τώρα, αγγλικά ας πούμε το Σίγμα, το S, είναι σαν ένα δολάριο χωρίς πονδυλική στήλη. Θυμάμαι τις περισσότερες φορές μαζευόμασταν ή στο σπίτι μου ή στο σπίτι του Νίκου του Κεσσαλή. Ναι. Υπάρχουν και φωτογραφίες τότε που τα πήραμε και τα... Είχατε βγάλει και συνθηματικά, χαϊδευτικά ο ένας για τον άλλο. Πώς ήταν οι σχέσεις σας? Όχι, ήταν πιο πολύ τυπικές σχέσεις. Τυπικές, όχι, πολύ φιλικές και πολύ γάρδες, αλλά δεν είχαμε τέτοια ονόματα, παρατσούκλια. Ναι. Δεν είχαμε παρατσούκλια. Και ήταν μια ομάδα που έκανε τον κύκλο της. Ήμασταν, τύχανε στη Ρώμη, ήταν και ο Μπαλτογιάννης μαζί, ο οποίος δεν ήταν μέσα στην ομάδα, αλλά τον βλέπαμε και αυτόν. Ο Μπαλτογιάννης ο συντηρητής. Ο Κοντός. Ο Κοντός, ναι, βέβαια. Μια υλοποιημένη ιδέα για ένα γλυπτό, για ένα ταμπλό βιβάν, συνιστά πολιτική πράξη εφόσον αφυπνίζει? Αυτή καθ' αυτή, γιατί δεν είναι πολιτική πράξη. Εξάλλου αυτή η ιστορία της πολιτικής είχε κάποια σημασία πριν πολλά χρόνια και ήταν μάλλον ένα εμπόδιο. Επέτρεπε στους μεν προοδευτικούς, θεωρητικούς ή κριτικούς να τοποθετούν ορισμένες απόψεις τέχνης και σε άλλες να τις αποδείξουν. Δηλαδή δημιουργούσε απλώς συρτάρια που δεν νομίζω ότι έχουν κανένα ιδιαίτερο σημασία. Τώρα πια ξέρουμε καλά το ότι είτε πολιτική είτε μη πολιτική είτε ό,τι θέλεις να είναι, αυτό που αντέχει και μένει να είναι καλή. Το καλό το αποτέλεσμα είναι καλή, το προϊόν είναι καλό ή όχι. Όλα τα άλλα πάνε περίπατο. Και είναι και το πάθος, αυτό που κινητοποιεί τον καλλιτέχνη. Αν είναι καλή η ζωγραφική ή όχι. Δεν υπάρχουν ανήθικα και ηθικά, πολιτικά και μη πολιτικά. Υπάρχουν καλά και κακά. Αυτό είναι ο διαχωρισμός. Υπάρχει αυτή η διάθεση. Υπάρχει και καλό και κακό. Γιατί έχει τεθεί και σε μια σχετική βάση πλέον. Το καλό και το κακό. Ναι. Βέβαια, κάτι. Το ένα χρειάζεται το άλλο για να προσδιοριστεί, αλλά καμιά φορά δεν είναι και τόσο σαφή τα όρια πλέον με αυτά που βλέπουμε. Το καλό και το κακό. Ναι. Παρ' όλα αυτά, στο τέλος, επιβιώνει το καλό. Ναι. Όπως και να το κάνουμε. Η τεχνική ζωγραφική, μια που είμαστε εκεί σε αυτό το πράγμα και η γλυπτική, υπακούει σε ορισμένους νόμους και κανόνες. Μην το ξεχνάμε αυτό. Σωστό. Δηλαδή πίσω από οποιαδήποτε έτσι αυθαιρεσία ή ελευθερία ή επαναστατικότητα κτλ. Κρύβεται ποιος έχει αποσκευές και ρίζες και αυτός που δεν έχει. Αν δεις παραδείγματος χάρη τα σχέδια του Μπόις, που είναι ένας ζωγράφος, δεν είναι, είναι και δεν είναι και τα λοιπά, μπορεί να αμφισβητηθεί. Αν δεις τα σχέδια όμως θα καταλάβεις ότι είναι ο άνθρωπος πολύ, ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Τη δουλειά του. Ναι. Και έτσι γίνεται αυτός ο διαχωρισμός.